Περνάμε στο τρίτο μέρος της αλληλεγγύης εκπομπής. Γιώργο, θέλω να κάνω ένα μικρό σχολιάκι. Πριν πάμε στην αγωνιστική. Πριν πάμε στην αγωνιστική, γιατί χθες είχα μια συζήτηση με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει προσφέρει και τη ζωή του στον κλασικό αθλητισμό της Κέρκυρας. Και μιλάω για τον Νίκο Τομόσχο, ένας άνθρωπος που έχει δώσει τρομερά πράγματα στον αθλητισμό της Κέρκυρας. Και μου εξέφρασε ο άνθρωπος ένα παράπονο. Και ιδιαίτερα για τα παιχνίδια που γίνονται με τον ΑΟ Κέρκυρα. Με τον ΑΟΚ Κέρκυρα. Αυτά τα παιχνίδια Τετάρτης. Τη Τετάρτης εννοούμε, ότι μετά το παιχνίδι δεν τους επιτρέπουν να κάνουν προπόνηση στο Εθνικό Αθλητικό Κέντρο. Όχι η ομάδα της Κέρκυρας. Όχι η ομάδα της Κέρκυρας. Δεν έχει καμία δουλειά η ομάδα της Κέρκυρας. Να το διευκρινίσουμε. Να το διευκρινίσουμε, ναι. Και από ό,τι λέγεται, τους λένε ότι τρεις ώρες μετά, δύο-τρεις ώρες μετά από το παιχνίδι, δεν μπορούν να μπουν στο γήπεδο. Νομίζω ότι είναι μια απόφαση από όπου και έχει πάρθει. Δεν γνωρίζω από πού έχει πάρθει. Είναι τελείως λανθασμένη. Δεν επιτρέπεται αυτά τα παιδιά του Στίβου που έχουν δώσει στην Κέρκυρα ανεπανάληπτες επιτυχίες και επειδή έχουμε και πολλά νέα ταλέντα, έτσι, να μην μπορούν μετά το παιχνίδι να κάνουν προπόνηση. Είναι ανεπίτρεπτο αυτό το πράγμα. Δεν δυστυχιοδηγείται πουθενά γιατί να μην μπορούν να κάνουν. Και μάλιστα τις τελευταίες μέρες που υπήρχε και μια βροχόπτωση τεράστια στην Κέρκυρα και βρήκαν μία μέρα αυτά τα παιδιά κάπως να τρέξουν για να κάνουν κάποια πράγματα. Νομίζω ότι επειδή ο Γιάννης ο Μακαντάνης έχει κατανοήσει σε πολλά θέματα, νομίζω ότι πρέπει να το κοιτάξει αυτό το θέμα και να αλλάχθει αυτή η απόφαση. Είναι μία απόφαση πέρα για πέρα για με προσωπικά στοχή. Ναι, βέβαια είναι άτυπη απόφαση. Δεν γνωρίζω αν είναι άτυπη ή δεν είναι άτυπη. Εμένα μου αρέσει το ηθικό του θέματος, έτσι, απέναντι σε κάποιους ανθρώπους που δίνουν και τη ζωή τους για αυτή τη δουλειά. Ναι, για να διευκρινίσουμε, όταν υπάρχει αγώνας, η ομάδα της Κέρκυρας πρέπει να πάρει, γιατί αναλαμβάνει και όλη την ευθύνη. Ναι, ναι. Δύο ώρες πριν το γήπεδο, η διάρκεια του αγώνα και δύο ώρες και μία ώρα μετά. Ναι, εδώ δεν επιτρέπονται δύο ώρες μετά. Ναι, ναι, ναι. Ναι, αυτό ναι. Είναι μία άτυπη ναι. Συμφωνία. Αλλά γιατί μετά από άτυπη συμφωνία, ναι, νομίζω ναι. Είναι. Γιατί μετά τον αγώνα, που μετά από, από μισή ώρα που έχει τελειώσει ο αγώνας, έχουν εξαφανιστεί όλοι. Ναι. Δεν υπάρχει ψυχή. Ναι. Λοιπόν, ούτε του ΑΟ Κέρκυρα, ούτε του οτιδήποτε άλλο. Κοίτα, πρέπει να έρθει σε μια συνεννόηση η Επιτροπή Διοίκησης του ΕΑΚ με τα σωματεία που προπονούνται εκεί. Εμείς το επισημαίνουμε και λέμε πρώτα-πρώτα είναι προσβολή και προς αυτά τα παιδιά και προς τον Σκορδίλη που ακούσαμε, τον Κώστα τον Κασιάλη, τον Νίκο τον Μόσχο και τους άλλους βέβαια προπονητές. Αλλά αναφέρω αυτούς οι οποίοι έχουν αφαιρέσει και τη ζωή τους πάνω στο στίβο. Ωραία. Πάμε παρακάτω τώρα. Πάμε Football League κατηγορία. Football League. Τα παιχνίδια που έχουμε. Λοιπόν, καταρχήν είχαμε ένα παιχνίδι κυπέλλου, αποκλείστηκε η ομάδα της Κέρκυρας. Φυσιολογικότατα. Ναι, πολύ δεν ανταποκρίθηκε στις συνθήκες του αγώνα. Είναι ξεκάθαρο ότι σπάνιος είχε το μόνο στον ναι, αλλά με στενοχωρεί ότι οι λεγόμενες ρεζέρβες δεν απόδειξαν ότι μπορούν να βοηθήσουν. Το είπε και ο Σπανός, ένδειξε τύπου. Ότι μερικοί έδειξαν, μερικοί δεν έδειξαν, όπως και να έχει. Το κύπελλο αποτελεί παραθυρό για την ομάδα της Κέρκυρας. Δεν υπάρχει και λόγος να ασχοληθεί η Κέρκυρα με αυτό. Έχει πολύ πιο σημαντικό παιχνίδι αν θέλει να διεκδικήσει κάτι στο φετινό πρωτάθλημα, σε αυτό που συμμετέχει στη Football League. Ταξιδεύει στο Βόλο να παίξει με τον πρωτοπόρο του βαθμολογικού πίνακα Ολυμπιακό Βόλου. Σε ένα παιχνίδι καθοριστικό πλέον. Νομίζω ότι είναι ο τελικός. Ναι, δεν υπάρχει άλλο παιχνίδι. Άλλο αποτέλεσμα θα φέρει το Βόλο στο συν 11, εκτός από την νίκη δηλαδή της Κέρκυρας, θα φέρει το Βόλο στο συν 11. Η Κέρκυρα παραμείνει στους 17 βαθμούς και θα κοιτάζει μόνο μετά την δεύτερη θέση και τίποτα άλλο, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο για μια ομάδα όπως είναι ο Βόλος. Το είχες πει, Βίκη, δυστυχώς προς το παρόν επιβεβαιώνεσαι ότι όποια ομάδα φύγει πρώτη δεν την πιάνει κανείς και έτσι δείχνει, αλλά η Κέρκυρα θα πάει να παίξει το τελευταίο της χαρτί. Έχει τις δυνατότητες να πάει να διεκδικήσει τη νίκη. Έχει και παράδοση καλή όταν πηγαίνει στο Βόλο. Αλλά οι παραδόσεις δεν μετράνε πλέον. Αυτό που μετράει είναι το πώς θα παρατάξει ο Σπανός στην ομάδα του μέσα στον αγωνιστικό χώρο και το πώς θα βρει τον τρόπο να κερδίσει την ομάδα του Βόλου. Αυτά είναι τα δυστυχία. Τα υπόλοιπα τα ακούμε βερεσέ που λέει. Ιδού η Ρόδος θα αποδειχθεί την Κυριακή. Ναι. Δεν συνεχίζω το υπόλοιπο. Λοιπόν. Ναι. Αυτή είναι η κατάσταση στην Football League. Πάμε να δούμε εμείς την κάρτα με την αγωνιστική σαν γρήγορα. Πλατανιάς Ρόδος στο παιχνίδι θα γίνει το Σάββατο. Την Κυριακή θα παίξουν Απόλλων Λάρισας και Χανιά και Σαμικός, θα γίνει στις 2 το μεσημέρι αυτό το παιχνίδι. Καρεσκάκη Άρτα Σπάρτη, Βόλος η ομάδα με τη μάδα της Κέρκυρας, τηλεοπτικό στην L3, ναι. Εργοτέλης Παναχαϊκή, Ηρακλής Απόλλων Πόντου και Τρίκαλα Εγινιακός είναι η αγωνιστική αυτή. Στο πρωτάθλημα της Football League, τώρα στο βαθμολογικό πίνακα, 25 βαθμούς έχει η ομάδα του Βόλου, είναι στην κορφή.
20 βαθμούς έχει ο Απόλλων Λάρισας, 17 έχει η ομάδα της Κέρκυρας, 16 ο Πλατανιάς, 14 βαθμούς ο Εργοτέλης, 13 η ομάδα από την Άρτα η ΑΕΚ Καρεσκάκης, 12 η Παναχαϊκή Δόξα Δράμας και ο Ηρόδοτος, 11 βαθμούς έχει ο Απόλλων Πόντου, 10 ο Ηρακλής, 9 ο Ογυνιακός, 7 βαθμούς έχουν η Σπάρτα, Τρίκαλο και Σαμικός και ο Αίτητος Σπάτων. Αυτή είναι η αγωνιστική στη Football League. Έχουμε ξαναβολής παιχνίδι για τη γάμα αντική κατηγορία. Το Σάββατο. Ναι, και να πούμε και την είδηση βέβαια, ότι την τεχνική ηγεσία της ομάδας Λευκύμης, την έχουμε πει βέβαια και... Το έχουμε πει, ναι. Ανέλαβε ο Ρομπέρτο Μπολάνο και πήρε τη θέση του Μαγκαφίνη, ο οποίος έλυσε στην εργασία του με την ομάδα της ΑΕΛ. Έχει ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι η ΑΕΛ με τον Τηλικράτη. Θα κοτσάρει την ομάδα ο Ρομπέρτο Μπολάνο στο πρώτο του παιχνίδι. Έχει ζητήσει η ΑΕΛ τη στήριξη του φύλλα του κόσμου σε ένα τόσο σημαντικό παιχνίδι που θα καθορίσει πολλά για τη μετέπειτα πορεία της ομάδας αυτό το πρωτάθλημα. Και να ευχηθούμε και στον Ρομπέρτο καλή επιτυχία στη νέα του ομάδα και στα καθήκοντα που ανέλαβε. Λοιπόν, τώρα, τοπικό πρωτάθλημα. Έχουμε διεξήχθη, να πούμε καταρχήν, η Α κατηγορία αυτή την εβδομάδα της ΕΠΣΕ Κέρκυρας. Υπολείπονται δύο παιχνίδια βέβαια που θα γίνουν το Σάββατο. Παιχνίδια δηλαδή όπως είναι το παιχνίδι των Μπενιτσών και το παιχνίδι του Ολύμπου. Αυτά τα παιχνίδια θα γίνουν το Σαββατοκύριακο. Να πούμε λίγο τα αποτελέσματα της Α κατηγορίας της ΕΠΣΕ Κέρκυρας. Αυτά που γίνηκαν Τετάρτη και Πέμπτη. Λοιπόν, ΑΕΦ Άκων Κεραυνούς Αγίου Νικολάου 1-0. Όπως έγραψε και ο Άγιος Νικόλαος στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, κέρδισε δίκαια η ομάδα της ΑΕΦ Άκων. Κανάγια Αστέρας Μοραετήκων 1-0. Μέγας Αλέξανδρος Νέος 0-1. Μεγάλη νίκη που τον έφερε και στην πρώτη θέση με αγώνα περισσότερο βέβαια. Κεραυνός Ηρακλής Αγίου 10 Ατρόμητος Άφρας. Το παιχνίδι αυτό ήρθε ισόπαλο με σκορ 3-3. Αρίλες Καβαδάδες Εθνικός Περιβάλλον 0-0. Ομόνια Μπενίτσες και Όλυμπος Κασιόπη. Το παιχνίδι αυτό θα γίνουν 22 του μήνα, αύριο δηλαδή. Στο βαθμολογικό πίνακα η ομάδα του Νέου πέρασε στην κορφή με 28 βαθμούς. Ο Όλυμπος με αγώνα λιγότερο έχει 27 στη δεύτερη θέση. 20 βαθμούς έχει η ΑΕΦ Άκων. 19 ο Κεραυνός Αγίου Νικολάου, 18 Αρίλες Καβαδάδες, 16 ο Μέγας Αλέξανδρος. Κανάγια έχουν 16 βαθμούς. 15 η Ομόνια, 15 και τα Μωραϊδικά. Ο Δίας Κασιόπης έχει 15 βαθμούς και αυτός. 12 η Ηρακλής Αγίων 10, 11 οι Μπενίτσες και ο Εθνικός Περιβάλλον μαζί με τον Ατρόμητο Άφρας είναι στις τελευταίες θέσεις του βαθμολογικού πίνακα. Αυτή είναι και η Α κατηγορία της ΕΠΣ Κέρκυρας. Τώρα, όσον αφορά την Β κατηγορία, είχαμε και εδώ αγωνιστική. Έγιναν κάποια παιχνίδια, μπορούμε να τα πούμε. ΦΕΚΣ Μαραθιά Θύελλα 8-0. Μεγάλη νίκη για την ομάδα του Σπύρου Νικομάνη. Ποσειδώνας Βιταλάδο Κασιόπη 1-6. ΓΕΘ ΓΕΠ 0-3. ΑΕΤΟΣ Κεραυνός Ραγωτινών 6-3. Ηρακλής Φακερός Παρτίλες 5-1 και ΠΑΟΚ Βασιλιάτικα. Το παιχνίδι θα γίνει αύριο. Στην κορυφή είναι η ομάδα της ΓΕΠ με 33 βαθμούς. 28 έχει ΦΕΚΣ Μαραθιά, 25 η Κασιόπη, 20 έχουν ο Ποσειδώνας Βιταλάδο και τα Βασιλιάτικα. Αυτή είναι η κάρτα με την Α κατηγορία και την ΒΒ και δεν ξέρω αν θες να κάνεις ένα σχόλιο. Όχι, κανένα σχολείο. Έχει βέβαια αγωνιστική στην Α1 κατηγορία αυτής εβδομάδας. Θα γίνει το Σαββατοκύριακο. Το μεγάλο ντέρμπι το Σαββάτο το έχουμε στο Πετριτή, όπου θα παίξει το Αστέρας Πετριτή, ναι, με την ομάδα του Ναυλιωτών, έτσι, ο Ρησιά Βλιωτών. Έχει επίσης ντέρμπι και στις Νυφές. Και στις Νυφές. Ο Αχιλλέας Νυφών με το τοπικό, Θηναλιακό. Τοπικό ντέρμπι. Ναι, ναι. Έτσι είναι η αγωνιστική, ναι, αυτή. Να πούμε επίσης ότι τα παιχνίδια ποια είναι. Είναι Αυγερινός Βαλανιού Ατρόμητος Στρογγυλής, Αστέρας Πετριτή Οδυσσέας Αυγιωτών, Αναγέννηση Περιβολίου Κοντόκαλη, Ολυμπιάδα Αστέρας Γιαπάδο και εδώ σημαντικό παιχνίδι, Αχιλλέας Νυφών Θηναλιακός, Βολίδα Κάβος και Παξί Οφάμ. Το παιχνίδι θα γίνει αυτό Κυριακή, όπως Κυριακή θα γίνει και το παιχνίδι του Βαλανιού με τον Ατρόμητο Στρογγυλής. Τα υπόλοιπα παιχνίδια είναι Σάββατο. Ένα παιχνίδι που ίσως δείξει πολλά πράγματα. Εάν καταφέρει το Βαλανιό και κερδίσει τον Ατρόμητο, ναι, μπαίνει στο... ανεβαίνει αρκετά βαθμολογικά το Βαλανιό, ναι, και θα δημιουργηθούν καταστάσεις μετά. Έτσι, θα πάρει, πιστεύω, ακόμα περισσότερο ενδιαφέρον το πρωτάθλημα. Ναι, εκεί που έδειχναν οι δύο τελευταίες, αδιάφορες, ναι, που πάλευε, ναι, το Βαλανιό, ναι, το Κοντόκαλη, ποιος, ναι, θα τερματίσει τελευταίος. Λοιπόν, αυτή ήταν η εικόνα από τα τοπικά πρωταθλήματα. Έχουμε εικόνα να σας δείξουμε από το παιχνίδι της Άντερ 19, Κέρκυρα Απόλλων Πόντου. Μπορούμε να πάμε να τη δούμε. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα να έχετε. Και θα τα πούμε εμείς την Παρασκευή. Γεια σας. Γεια σας.